Το Λαζόν είναι ένας χώρος που άνοιξε τον Αύγουστο του 2024. Είναι ένας χώρος που σκεφτήκαμε να ανοίξουμε με τον Νικολά, γιατί νιώθαμε ότι δεν υπήρχαν αρκετοί χώροι όπου μπορούσαμε να οργανώσουμε εκδηλώσεις, συζητήσεις, ανταλλαγές γνώσεων, και είναι κάτι που μας έλειπε εδώ στην Αθήνα, ειδικότερα στη γειτονιά της Κυψέλης όπου μένουμε ο καθένας. Και έτσι στην αρχή ψάχναμε εκεί. Η ιδέα γεννήθηκε όταν πήγαμε για μπύρα στην Κυψέλη και δεν ξέραμε πού να πάμε. Νιώσαμε ότι όλοι οι χώροι είχαν γίνει πολύ έτσι, trendy, hipster, και δεν μας τέριαζε αυτό. Και γι' αυτό και ξεκινήσαμε τότε να ψάχνουμε εκεί. Αλλά στην Κυψέλη τα ενοίκια έχουν γίνει πολύ υψηλά. Και τελικά, επειδή με τον Νικολά συχνάζουμε πάρα πολύ στα Εξάρχεια, γιατί και εκεί, εδώ γνωριστήκαμε στη γειτονιά των Εξαρχείων μέσω διάφορων πολιτικών δράσεων που κάνουμε εδώ, είπαμε να ψάξουμε και στα Εξάρχεια. Και τελικά, εντελώς τυχαία, πέσαμε σε μια αγγελία όπου το ενοίκιο ήταν εντάξει, που δεν είχε καθόλου φωτογραφία, και σκεφτήκαμε ότι θα ήταν ένα υπόγειο και ότι αυτό θα μπορούσαμε να πληρώσουμε, και έτσι δεν πειράζει, θα ανοίγαμε αυτό το χώρο σε ένα υπόγειο. Και τελικά βρεθήκαμε εδώ. Εδώ είναι στην οδό Σουλτάνη 17, απέναντι από το υπέροχο σούπερ μάρκετ, το μπαζάρ. Και ναι, είναι ένας χώρος που στην αρχή, όταν τον είδαμε, σκεφτήκαμε ότι ήμασταν πολύ τυχεροί που τον βρήκαμε, γιατί είναι και κοντά στην πλατεία, αλλά και λίγο απομονωμένα, και έτσι ο κόσμος που έρχεται εδώ έρχεται γιατί θέλει να έρθει και όχι γιατί είναι στο κέντρο, ας πούμε, της γειτονιάς. A space also to make a bar, cafe, but also with some space for the books. This was what we had in mind after some discussions, because we wanted a place also, okay, to sell beers and coffees, but also to organize books presentation, poetry nights, and so on, and political discussions, to have a political space also. So we made some renovation with comrades from the neighborhood, also from abroad, who came to support us for the plumbing, electricity. Also many friends and comrades gave us furniture, books, many things to be able to start and open this space in August from last year. And so yes, Lazone is like bar, cafe, but we want to have more and more books. We have like a library and also bookshop. We have both. And mostly, yes, anarchist books. We have also poetry. Yeah, this is what we want to have, and also a multilingual space. Right now we have mostly books in French, Greek, English, Italian also a bit. And yeah, the purpose is to gather more books and to share these books and at the same time to gather books and people around poetry and political books. This is one of the main purposes, let's say. Το όνομα βγήκε πάλι τυχαία, γιατί όταν πίναμε αυτή την περίφημη μπύρα όπου αποφασίσαμε ότι θέλαμε να ανοίξουμε ένα χώρο, ήμασταν στο δρόμο Αγίας Ζώνης. Και τότε είχαμε βρει κιόλας ένα μικρό χώρο εκεί, το οποίο δεν ενοικιάσαμε για διάφορους λόγους, διαφωνούσαμε πάρα πολύ με την ιδιοκτήτρια, αλλά τότε είχαμε έτσι ονειρευτεί ότι αυτό το στέκι μας θα το είχαμε εκεί, και έτσι από μια πλάκα βγήκε το όνομα Lazone. Μετά, όταν βρήκαμε το χώρο στα Εξάρχεια, σκεφτήκαμε ότι εντάξει, αυτή η πλάκα πρέπει να φύγει, πρέπει να βρούμε ένα άλλο όνομα που να ταιριάζει με αυτό που θέλουμε να ανοίξουμε. Αλλά ήδη είχε δημιουργηθεί
γύρω από το όνομα La Zone ολόκληρη φαντασίωση, δηλαδή ότι La Zone είναι και η περιφέρεια, το όνομα που δίνουμε στην περιφέρεια του Παρισιού, την εποχή που στην περιφέρεια μένανε όλοι οι αλήτες και όλοι οι άστεγοι και ήταν αυτό το La Zone, είναι αυτός ο χώρος που μένουν αυτοί που δεν ξέρουν πού αλλού να μείνουν. Και ακόμα χρησιμοποιείται στη κοινή γαλλική γλώσσα σαν έτσι La Zone, έτσι ο χώρος που συχνάζεις, ας πούμε. Αλλά και είχαμε γράψει και ένα ποίημα γύρω από το La Zone à défendre, La Zone με διάφορους τρόπους το είχαμε φανταστεί και επίσης είχαμε γελάσει πολύ με μια κίνηση που κάνουμε συχνά με ένα καρότσι που έχουμε από σούπερ μάρκετ, που μεταφέρουμε πλυντήρια και φούρνοι για μια κατάληψη εδώ στη γειτονιά. Και έτσι ονομάζουμε ο ένας τον άλλον ζωνάγ όταν κυκλοφορούμε με αυτό το καρότσι. Και οι ζωνάγ είναι αυτοί που μένουν στο La Zone, στη γαλλική γλώσσα. Τέλος πάντων, γύρω από το La Zone έγινε ολόκληρη πλάκα, φαντασίωση, κείμενα και θέλαμε να κρατήσουμε το όνομα. Και τελικά ψάχναμε και στα ελληνικά, αλλά δεν μας βγήκε γιατί και ο Νικολά και εγώ είμαστε γαλλόφωνοι. Εγώ είμαι Ελληνίδα, αλλά μεγάλασα στις Βρυξέλλες και τα γαλλικά είναι η γλώσσα που με εκφράζομαι καλύτερα στα γαλλικά και γι' αυτό το κρατήσαμε με ένα γαλλικό όνομα. Μετά, για το λογότυπο, η φίλη μας που μας έκανε αυτό το λογότυπο τη λένε Μονά Ακέλ, είναι μια γραφίστρια και illustrator στο Παρίσι, που είναι πολύ καλή μας φίλη, την αγαπάμε πολύ. Και είχε κάνει αυτό το λογότυπο ακριβώς πάνω από μια φωτογραφία που είχε βγάλει πάνω από την πόλη. Και ήταν σαν να είναι ένα φεγγάρι ή σαν να είναι ένα διαστημόπλιο, ας πούμε, που περιπλανιέται χωρίς λόγο πάνω από την Αθήνα, αλλά θα μπορούσε να περιπλανιέται πάνω από οπουδήποτε. Και μας άρεσε πάρα πολύ αυτή η εικόνα που είχε φτιάξει και έτσι κρατήσαμε και το όνομα και επειδή είχε αυτή την εικόνα. And I think we are also quite lucky because, okay, we have been in this neighborhood for years now, so we have a good network, and also I'm very happy that neighbors, comrades living here or struggling here are coming here from the beginning to support, to also bringing more friends and comrades. Without this support, it would not be possible to keep this space. So yeah, I think we made a good decision, and it's amazing to see in the past months comrades from US, from many countries, Switzerland, Belgium are coming every week to La Zone to speak with us, and also I'm very happy that people from the neighborhood are understanding and are really supporting us, because really there is a big lack of space. Okay, it's a professional space, it's also our business, but at the same time we want La Zone to be more than only a business, because okay, both of us, we need some money also to survive, but yes, we had in mind to create a Stekkie, because it's really what we are missing right now in general, squats and social space, Stekia. And at the first days, after the first days and the first weeks we opened, people from the neighborhood came and said, oh, this is what we are going to do, because I take this example, there is a neighbor here in the same street, she's living here, very near, and she came when we were still renovating the place, and she came to me to say, oh, what are you doing here? It will be a Stekkie. And she told me that I was afraid to have again a new, fancy shop here,
And I'm very, very happy that in my street I have my steaky now. So this is supporting us a lot to see this kind of reaction and support. Ναι, νομίζω ότι τα Εξάρχεια είναι μια γειτονιά που αλλάζει πάρα πολύ. Δηλαδή, και εμείς όταν ανοίξαμε αυτό το χώρο, παράλληλα συμμετείχαμε σε πορείες όπου φωνάζαμε όχι άλλα τραπεζοκαθίσματα και ταυτόχρονα σκεφτόμασταν πόσο είναι αντίθεση αυτό το πράγμα. Από την άλλη όμως βιώναμε την έλλειψη χώρου και γι' αυτό συμμετείχαμε κιόλας και στην ανακαίνιση του ισογείου της κατάληψης Νοταρά, όπου διαμορφώθηκε ο χώρος για να στεγάζει και συνελεύσεις άλλες, αλλά και εκδηλώσεις και εκεί, πιο ανοιχτές, είτε για τη γειτονιά, είτε για τους ίδιους τους κατοίκους της κατάληψης που οργανώνανε και αυτοί γάμοι, γιορτές, γενέθλια κτλ. Και αυτή την έλλειψη χώρου την βιώνουμε κάθε μέρα και περισσότερο. Και λίγο ένα από τους ρόλους που έχουμε θέσει στον εαυτό μας, ας πούμε, είναι να προσφέρουμε χώρο. Δηλαδή, εδώ κάνουμε και πράγματα που σίγουρα δεν φέρνουν καθόλου λεφτά, όπως βιβλιοπαρουσιάσεις ή όπως συζητήσεις πολιτικές ή όπως προσφέρουμε το χώρο μας σε ομάδες που δεν μπορούν να συναντηθούν αλλού λόγω του καιρού είναι χειμώνας και λόγω του ότι υπάρχει μεγάλη έλλειψη χώρου. Αυτή η έλλειψη προέρχεται από το ότι έγινε εκένωση σε όλες τις καταλήψεις, δηλαδή κλείσαν όλες τις καταλήψεις που υπήρχαν, αλλά και επειδή όσο πάει ο καιρός, όσο αυξάνονται και τα μαγαζιά που απευθύνονται σε μεσαία τάξη, σε πιο hipster κατάσταση, και επειδή πολλοί κόσμος χάνει και σπίτια εδώ λόγω των ενοικίων που αυξάνονται, ή τα ενοίκια αυξάνονται ή οι ιδιοκτήτες θέλουν να τα κάνουν Airbnb, ή ολόκληρες εταιρείες έχουν επενδύσει πολύ περισσότερο από ό,τι επενδύανε παλιότερα για να ανοίξουν Airbnb. Και όλο αυτές οι δυναμικές κεφαλοποιούν με κάποιο τρόπο τους χώρους και μειώνονται οι χώροι όπου μπορούμε εμείς να συναντηθούμε για να κάνουμε συζητήσεις, εκδηλώσεις, συναντήσεις και όλα αυτά. Εντάξει, δεν είμαστε οι μόνοι που αντιστεκόμαστε σε όλη αυτή την κεφαλοποίηση του χώρου. Υπάρχουν και άλλες πολλές ευτυχώς ομάδες και πολλά πράγματα που γίνονται γι' αυτό, όπως ας πούμε η κατάληψη του εξωστρεφή στο στρέφι ή πολλά άλλα πράγματα. Αλλά η αντίσταση είναι δύσκολη και πρέπει να συνεχιστεί, πιστεύουμε. Ναι. At the same time, to open this space here with all these changes, it's also a big challenge because we don't know even in 6 months, in 1 year, how will be the situation here around. And I mean, for me also emotionally it's quite tough because I know this neighborhood for years now, and to see all this change, it's very hard to also to see that families, neighbors, a lot of people, they need to move now from the neighborhood. But at the end, yes, it's very important, I think, to have this kind of space in the city center, to make our values, our ideas visible in the heart of Athens, because this is what the state doesn't want to have. Okay, so for us, we had also to do all this bureaucracy to create a company. It was not our dream, but at the end, it was something necessary to. And we think that even if it's our shop, it's also a way to support more informal collectives and struggles. This is also what we want to do and support, not to have only okay, we want to survive with this, to have some money for us. But to connect people, to gather people, and to make these solidarity networks
alive because now there is a big lack of space. So if you want to struggle for freedom and solidarity, you need a space to gather people and to meet, to organize these struggles. So Lazon can be one of these spaces. Ο κόσμος που έρχεται είναι κόσμος του βιβλίου, είναι κόσμος της γειτονιάς, είναι άτομα που μένουν στην Ελλάδα, μιλάνε ελληνικά, αλλά είναι και από τη Γερμανία και από τη Γαλλία και από την Αγγλία και από το Κονγκό και από το Ιράν και από που θέλουν. Βασικά είναι και λίγο ένας χώρος πολύγλωσσος. Δεν θα έλεγα ότι είναι οι expats ή οι digital nomad, δεν απευθύνεται σε αυτό το κοινό, απευθύνεται σε κόσμο που μένει εδώ και μένει εδώ με έναν άλλο τρόπο. Δεν μένει επειδή στην Ελλάδα είναι καλός ο καιρός και μπορώ να πάω στη θάλασσα. Είναι εδώ γιατί κάνει πολιτική ζωή εδώ. Είναι εδώ για διάφορους λόγους, μπορεί να είναι ο έρωτας, μπορεί να είναι πολλά πράγματα, αλλά σίγουρα δεν είναι η κατανάλωση του χώρου της Ελλάδας ο στόχος. And it's very different to be here and working and speak with comrades and people living here and struggling here. But sometimes, of course, some tourists are coming. And yeah, it's very strange sometimes. Because, yes, they see, oh, it's a nice place, but sometimes they don't understand what we are and what we are trying to do. And I have something in mind. Once, I think 4 months ago, one guy, a DJ from Germany, I think, came, really with stylish and he came to the bar and said, can you do this coffee for me? And it was the first time I was hearing this name of this kind of coffee. And I can do espresso or cappuccino. He told me, okay, great. And then he was telling me, but you organize also screenings and things here. Oh, it's very nice. And at the end, he saw a poster for an event we had, a documentary screening about the history of anarchism. He was, what is this? It was like, and so this is very, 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 very weird sometimes because people are coming here and they don't know. After discussing with us, they understand at the end, but it's very, very strange. And especially during summer, there are a group of tourists coming here, sometimes Erasmus groups also, to take picture from the graffiti and sometimes it's very tough, to be honest. So, but okay, it's also the reality of the neighborhood right now. We need to deal, and we knew this from the beginning. And okay, it's not. This happens sometimes. If it was every day, it would be very difficult. I'm trying to find some tips just to tell them, okay, I don't want to discuss. If you want to have a coffee, I will do it for you, but that's it. I don't want to discuss, because sometimes they're asking me, do you know a jazz club to go? And I'm telling them, okay, you can go to Plaka or Monasteraki. I'm not speaking about Exarchia or Kypseli, just I'm telling them to go to the very mainstream and touristic neighborhoods. And yeah, I don't want to be honest, if they don't want to understand what's going on here and how problematic it is to be here and just to consume the neighborhood, I don't want to explain all the things for them. But for comrades coming from different countries, okay, yes, it's something different when there is a political connection with the people. Και επίσης εδώ τα βιβλία που έχουμε, ο κόσμος που έρχεται εδώ, σχετίζεται νομίζω ή τουλάχιστον συμπαθεί μια ατμόσφαιρα που θα δει σε αυτό το χώρο, η οποία δημιουργείται από τα βιβλία που υπάρχουν, τα οποία είναι για την πλειοψηφία τους πολιτικά βιβλία που και τα περισσότερα χαρακτηρίζονται αναρχικά, ξεκάθαρα. Και σε αυτό έχουμε βιβλία στα ελληνικά από μικρούς εκδότες της γειτονιάς, όπως και βιβλία στα γαλλικά, στα αγγλικά, στα σέρβικα, στα γερμανικά και προσπαθούμε να έχουμε από λίγο απ' όλα
και από εκδότες που συμπαθούμε που είναι είτε εδώ είτε στο εξωτερικό, είτε επειδή κόσμος, σύντροφοι μας τα φέρνουν ή μας τα χαρίζουν για στήριξη από άλλες χώρες. Για παράδειγμα, εκτός από τους ανθρώπους που μένουν στην Ελλάδα, είναι και κάποιοι που δεν μένουν στην Ελλάδα που έρχονται σε αυτό το χώρο. Και για παράδειγμα, είχε έρθει μία ομάδα αναρχοκουίρ από τη Βουλγαρία, τη Σόφια, και μας φέρανε fanzines που δημιουργούν αυτοί στα βουλγάρικα, τα οποία εμείς δεν καταλαβαίνουμε βουλγάρικα εδώ, ο Νικόλα και εγώ εννοώ, αλλά σίγουρα θα περάσει κάποιος ο οποίος ή η οποία θα ενδιαφερθεί για αυτά τα fanzines. Okay, in the situation we are now, I think we need many different political tools, many ways to struggle, and I think, okay, we need Stekia and squats. This is very important for the continuation of our struggles, and also for people just to live. I mean, it's basic needs. So this is very important, but at the same time, with the level of repression in front of us, it's very hard to create new space like this, and also it's not enough. So I think we need to be very creative politically, to imagine different forms of place. Sometimes you need to have, like La Zone, you need to have all the papers, all the permits, and this is important also to have different kind of place. I think right now it's just impossible to have only squats. We are very few people. We are all of us exhausted. So we need different ways to occupy the ground, to be visible, to create space, social space, and so I think there is not one way to struggle to create social spaces, but we need to imagine many ways. The only thing now it's if I remember the first time I came in Greece in 2016, it was so easy. I mean, for example, to Protomaias, to organize a DIY live every weekend, to cook in the streets, at the square in Exarchia, or many places in Athens. Now, for every single thing, it's so difficult to do it. Even if you have a group and people willing to do it, it's very, very tough. I know many groups around now, they need papers just to organize a small live. And it was not the case before, because also on the campus it was so easy to organize solidarity lives, to gather money to support comrades in prisons, refugees in camps. So yes, I don't have an answer, but just I think we need to imagine many, many ways to struggle and to be visible. And also to address to the society in general, because okay, squats, Stekia are very important, radical, but at the same time we need also to address to more people in order to connect with the society in general, and a place such as La Zone, it can be also okay, the people, they know what we are politically, but I think to gather people with books, poetry, it's also sometimes it's not really. We don't put the word political, but it is deeply. I think that just to share this space, to meet, to learn from each other, is very political at the end. To live together, to have this space, even if it's official in a way, it's deeply political, I think, and this we really need many places like this. Νομίζω ότι αυτό το πράγμα του να μπορούν να ανοιχτούν χώροι όπως ένα καφέ, βιβλιοπωλείο, όπως έχουμε εμείς, και να μην είναι όλες οι δραστηριότητες με στόχο το κέρδος, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και υπάρχουν πολλά παραθυράκια για να γίνουν αυτά τα πράγματα. Υπάρχει, όταν
ας πούμε, ανοίξαμε αυτό το χώρο, δεν περιμέναμε να έχουμε τόση υποστήριξη από τον κόσμο. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, δηλαδή το ότι έχει τόση υποστήριξη αυτός ο χώρος σημαίνει ότι χρειαζότανε. Επίσης, εμείς νομίζουμε ότι είναι σημαντικό να ανοίγονται χώροι από άνθρωποι που είναι ήδη ενεργοί στις γειτονιές, γιατί αυτό φέρνει πολύ ωραίο πράγμα να έχεις μια σχέση με τη γειτονιά. Είναι το δεύτερο πράγμα που θεωρώ είναι σημαντικό. Και αυτό, και εμπιστοσύνη ότι όλα θα γίνουν με το χρόνο τους, γιατί και εμείς ανοίξαμε τον Αύγουστο, δεν έχει πάρα πολύ καιρό και δεν βγαίνει ακόμα σαν κάτι σταθερό που οικονομικά μας στηρίζει εντελώς. Αλλά έχουμε ελπίδα ότι θα αναπτυχθεί η κατάσταση, τουλάχιστον με το κομμάτι του καφέ και τα λοιπά, και ότι θα μας βοηθήσει να μπορούμε να επιβιώσουμε, ας πούμε, από αυτή την κατάσταση χωρίς το άγχος του πώς θα πληρώσουμε τα έξοδα. Αλλά θέλει υπομονή και θέλει πολλή δουλειά για να γίνει αυτό, και νομίζω ότι όποιος ανοίξει ένα τέτοιος χώρος πρέπει να το έχει υπόψη του ότι πρέπει να αντέξει το χρόνο. Ναι, αυτό.